Θα αλλάξουμε τώρα κλίμα, καθώς έγινε ένα άγριο επεισόδιο με γροθιές μέσα στην Τουρκική Βουλή. Ο Μανώλης Κωστίδης θα μας πει τι ακριβώς συνέβη. Πραγματικά έπεσε ξύλο με... Τέρμα! Τέρμα! Από κάτω, από πάνω, δεξί, ό,τι θες. Ξύλο μεταξύ ενός βουλευτή του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, του κυβερνώντος κόμματος, πρώην Υπουργού Μεταφορών, του Αντζήλ Καραισμαΐλογλου, με τον βουλευτή Αλή Μποζάν του Φιλοκουρδικού Κόμματος. Έτσι πρέπει να κάνουμε ξύλο, ξύλο παντού, παντού. Ο βουλευτής του Φιλοκουρδικού Κόμματος αποκάλεσε κλέφτη τον πρώην Υπουργό Μεταφορών και αμέσως μετά ακολούθησαν και άλλα επεισόδια και οι βουλευτές προσπάθησαν να βοήθησουν ο ένας τον άλλον. Μάλιστα υπήρξαν και κλωτσιές από όσο λένε... Τι είναι αυτό ρε!